Ο καρκίνος του μαστού μας αφορά όλες. Μην περιμένεις να νοσήσεις. Ενημερώσου σωστά και δράσε έγκαιρα. Εξετάσου για να σώσεις τη ζωή σου. Με το πρώτο σύμπτωμα, με την πρώτη αλλαγή στο στήθος σου, επισκέψου τον ειδικό γιατρό. Υποχρέωσή μας η ενημέρωση, δύναμή μας η πρόληψη. Μην ξεχνάς τι πρέπει να κάνεις. Μαστογραφία, υπέρηχο μαστού, επίσκεψη στον ειδικό γιατρό. Μην αμελείς τον προσυμπτωματικό σου έλεγχο. Μη φοβάσαι να εξεταστείς. Κράτα το φόβο σου μακριά από την πρόληψη. Η ενημέρωση από τον ειδικό για τα καινούργια επιστημονικά δεδομένα και τις καινοτόμες θεραπείες είναι δικαίωμα όλων μας. Η επιστήμη ανοίγει συνεχώς καινούριους ορίζοντες στην υγεία μας. Κάθε ημέρα είναι μια άλλη ημέρα που πρέπει να την κερδίσεις. Ο πιο κατάλληλος άνθρωπος για να σε πείσει να κάνεις τον προληπτικό σου έλεγχο είσαι εσύ. Κάνε τη μαστογραφία σου δώρο για τα γενέθλιά σου. Δεν τα ξεχνάς, μην την ξεχνάς. Δεν είναι όλα πάντα ροζ. 1 στις 8 γυναίκες νοσεί από καρκίνο του μαστού. Ας προσπαθήσουμε να αλλάξουμε τον αριθμό. Ας τον προλάβουμε για να πούμε ότι 9 στις 10 γυναίκες θεραπεύονται. Δείξε το στήθος σου. Δώσε ραντεβού μαζί του. Η πρώιμη διάγνωση μπορεί να σώσει τη ζωή σου. Η ζωή μας πρέπει να έχει ποιότητα. Η ζωή μας έχει αξία. Ας μην το ξεχνάμε. Μην αφήνεις το φόβο να σε παρασύρει. Το 90% των περιπτώσεων θεραπεύεται. Διάγνωσέ το έγκαιρα. Είμαστε πολλές. Δεν είσαι η μόνη. Είμαστε πολλές. Δεν είσαι μόνη. Πες το, μην το κρύβεις. Το έχω ζήσει κι εγώ. Μας αφορά και εμάς. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι και οι άντρες νοσούν από τον καρκίνο του μαστού. Ο Όμιλος Εθελοντών κατά του καρκίνου Αγκαλιάζω βρίσκεται στο πλάι όλων όσων τον έχουν ανάγκη. Μη διστάσεις να επικοινωνήσεις μαζί μας. Καμία μόνη της απέναντι στον καρκίνο του μαστού. Κανένας μόνος του απέναντι στον καρκίνο.